Θα σε πετάξω. Θα το σπάσεις το αυτοκίνητο, άκου. Πήγαινε πίσω. Τι να σπάσει ρε μαλάκα. Έτσι εδώ. Πάρ' τα γκάζια στον κόλο σου μαλάκα. Νομίζεις με V8 βγαίνεις παντού, φλόρε. Τι κάνει ο μαλάκας? Δεν ξέρω. Σκατοφλωράκια! Αλλιώς τιμόνι, αλλιώς. Εντάξει, να άσο να σπάει πίσω. Πάνε κι άλλο. Εντάξει. Εμπειρίες είναι αυτά ρε παιδιά. Ίσιαξε το και δώστε. Σιγά! Πολύ κουλό. Ωραίος. Όπα. Δευτέρα, Λέκο, Δευτέρα. Είσαι πολύ παπάρας.